Οι λίμνες Ζερέλια, κοντά στον Αλμυρό Μαγνησίας, αποτελούν ένα από τα πιο ιδιαίτερα φυσικά τοπία της Ελλάδας. Δύο σχεδόν τέλειοι κυκλικοί σχηματισμοί, τοποθετημένοι αρμονικά μέσα στον Θεσσαλικό κάμπο, δημιουργούν μια εικόνα που μοιάζει σχεδόν εξωπραγματική και τραβά αμέσως την προσοχή κάθε επισκέπτη. Η προέλευσή τους τις κάνει πραγματικά μοναδικές, καθώς θεωρείται ότι σχηματίστηκαν από πρόσκρουση μετεωρίτη πριν από χιλιάδες χρόνια. Οι κρατήρες που δημιουργήθηκαν γέμισαν με νερό και διατηρούν μέχρι σήμερα το χαρακτηριστικό σχήμα τους, αποτελώντας σπάνιο γεωλογικό φαινόμενο.